Φίλοι μου καλοί, καλησπέρα, εδώ από την ψηφιακή φωλέα που σας εύχεται μια πολύ καλή χρονιά για το 2025, μια ευχάριστη χρονιά γεμάτη χαρές. Ευχόμαστε να εκπληρωθούν τα όνειρά σας, όλα, φέτος. Σήμερα, σαν πρώτο βίντεο λοιπόν για τη χρονιά, αποφάσισα να καλέσω κοντά μου το Μιχάλη και παίζοντας εδώ κάποια τραγούδια βρήκαμε ένα ομάλ που είχα γράψει το 18, τον Απρίλιο του 18, το Μελεσίδιν, τη μελισσούλα μου, ένα ερωτικό κομμάτι και έτσι θέλουμε να σας το παίξουμε, να το απολαύσουμε μαζί όλοι μαζί. Δεν το έχω βγάλει ποτέ, δεν το έχετε ακούσει. Ήρθε η ώρα όμως να ακούσετε και αυτό το κομμάτι πριν το εκδώσουμε γενικότερα, πιο επαγγελματικά, πιο σωστά. Είμαστε έτοιμοι, Μιχάλη? Πάμε να το ακούσουμε. Εσέν το ταξίδι, εσύ το μελεσίδιν, εσέν το ταξίδι, πορπατώσει σκοτία, κι σα αιμορραγία, πορπατώσει σκοτία, κι σα αιμορραγία. Είστε κοσάξινα, έπαρμε με τεσσένα, είστε κοσάξινα, πίσω με το σεκερής, γλυκίμα μοντομελής, πίσω με το σεκερής, γλυκίμα μοντομελής. Έλα μην τυριανείς με ένας ο κέντρης μύθις με κι όλοι ατσίγιστε καλιάς θα περνώρασα καλιάς όλοι ατσίγιστε καλιάς θα περνώρασα καλιάς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.